Πρώτα απ' όλα οφείλουμε να ευχαριστήσουμε τον κύριο Δρούγα, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος του Φάρις και το οποίο ήταν μια δική του ιδέα να ξεκινήσουμε αυτό το χώρο που ψάχναμε. Και αυτός ο χώρος είναι όντως ένας χώρος καταπληκτικός, εκπληρεί όλες τις προϋποθέσεις για να γίνουν αυτά που κάνουμε. Τι κάνουμε? Τεστ για τον κορονοϊό. Υπάρχουν δύο συνεργεία, το ένα είναι του ΕΟΔΗ, το άλλο είναι από το Κέντρο Υγείας Καλαμάτας, όπου παίρνουμε τεστ ταχείας ανίχνευσης στοχευμένα σε συγκεκριμένες ομάδες του πληθυσμού. Σήμερα ήρθαν οι δημοσιογράφοι, αύριο θα έρθουν από τη ΔΕΙΑΚ, μεθαύριο υπάλληλοι του Δήμου, αργότερα δάσκαλοι, καθηγητές, με σκοπό ούτως, όσο γίνεται να έχουμε αντιπροσωπευτικά τεστ από όλο τον πληθυσμό της πόλης μας. Θα συνεχίσουμε. Τα τεστ μας τα προμηθεύει ο κύριος Δήμαρχος. Ευχαριστούμε και αυτόν, γιατί άλλωστε όταν ευχαριστούμε τον πρόεδρο του Φάρις, ουσιαστικά ευχαριστούμε και αυτόν ταυτόχρονα. Και θα συνεχίσουμε ελπίζοντας όσο γίνεται τα αρνητικά να είναι λιγότερα για να μπορέσουμε να επιστρέψουμε όλες τις δουλειές μας το συντομότερο δυνατόν. Γίνονται και rapid από ό,τι βλέπουμε, αλλά και... Γίνονται τα rapid, γίνονται από το προσωπικό του κέντρου υγείας και τα μοριακά γίνονται από τις μονάδες του ΕΟΔΗ. Εδώ ευχαριστούμε και τους εθελοντές και πρώτα απ' όλα τον Ερυθρό Σταυρό, το τμήμα της Καλαμάτας, το οποίο μας βοηθάει στο έργο μας, και άτομα τα οποία έχουν προσφερθεί εθελοντικά και ανήκουν στο χώρο των υγειονομικών να μας βοηθήσουν σε αυτό το έργο. Αύριο θα κάνουμε rapid test σε αυτοκίνητα, σε οδηγούς και επιβάτες. Αύριο θα είναι κάτι το ξεχωριστό, το οποίο δεν έχει να κάνει με αυτά τα οποία μέσα θα συνεχίσουν να δουλεύουν και να παίρνουν τα τεστ. Διευκρινίζω ότι με αυτόν τον τρόπο αποσυμφορείται κάπως το κέντρο υγείας. Το κέντρο υγείας θα συνεχίζει να εξετάζει, θα συνεχίζει να κάνει μοριακά τεστ, αλλά και rapid test σε άτομα τα οποία έχουν πρόβλημα, άτομα τα οποία έχουν συμπτώματα, τα οποία έρχονται και εξετάζονται. Αλλά άτομα τα οποία είναι ασυμπτωματικά, γι' αυτό διαλέξαμε αυτό το χώρο, να μην έρχονται και σε επαφή με άτομα τα οποία δυνητικά θα μπορούσαν να τους μεταφέρουν τον ιό. Τώρα, γι' αυτό που με ρωτήσατε, αύριο, συνεργείο του ΕΟΔΗ, εδώ δίπλα στο χώρο του πάρκινγκ, θα κάνει τεστ όπως γίνεται τελευταία σε αρκετές πόλεις της Ελλάδος. Δηλαδή, όποιος θέλει ελεύθερα, χωρίς προγραμματισμό, θα έρχεται με το αυτοκίνητό του, θα περνάει μέσα, χωρίς να βγει από το αυτοκίνητο, θα του παίρνουν το τεστ, συνεργεία του ΕΟΔΗ, θα είναι τεστ ταχείας ανίχνευσης, θα κρατάνε όνομα, διεύθυνση και email αν είναι δυνατόν, ούτως ώστε μέσα σε 1-2 ώρες να του αποστέλουν τα αποτελέσματα, αν είναι θετικά, για να μπορέσουν να αποσυμφορηθούν λίγο, μέσω email ή μέσω τηλεφώνου. Κάτι ακόμα. Έχουμε κρούσματα, έχουμε θετικούς, κάτι γης, τριφυλία. Πώς είναι τα πράγματα, έχουμε μια εικόνα? Στην τριφυλία η εικόνα από την εικόνα που έχω και εγώ και που έχω σχηματίσει ύστερα από μια σύσκεψη η οποία έγινε με τους δημάρχους που εμπλέκονται σε την περιοχή και τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί και επιφυλακτικοί, γιατί έχουν έρθει πάρα πολλοί εργάτες οι οποίοι αυτοί δυστυχώς οι συνθήκες οι οποίες ζουν δεν είναι καλύτερες. Έχουν βρεθεί μερικά θετικά κρούσματα, 3 έως 5 μέχρι στιγμής, αλλά δυστυχώς θα πρέπει να γίνει έλεγχος σε όλους αν είναι δυνατόν, γιατί ακριβώς όπως σας είπα, οι συνθήκες που μένουν, που ζουν, δεν είναι ιδανικές. Δηλαδή σε ένα σπίτι 100 τετραγωνικών μπορεί να συναντήσετε και 30-40 άτομα να μένουν. Εκεί τα τεστ ποιος τα κάνει, ποιος πρέπει να τα κάνει, Κοιτάξτε να δείτε, λόγω του τα κάνει ο ΕΟΔΗ μέσω των κινητών μονάδων των οποίων έχει, και αυτή τη στιγμή από ό,τι ξέρω η περιφέρεια είναι και συνεννόηση με την πολιτική προστασία, ενδέχεται περίπτωση να έρθουν και έξτρα κλιμάκια ή από άλλους νομούς ή από την Αθήνα, για να μπορέσουν να κάνουν όσο γίνεται περισσότερα τεστ στους εργάτες γης, γιατί μας αφορά και άμεσα, γιατί πολλοί συμπατριώτες μας πηγαίνουν και φέρουν εργάτες και εδώ για να μαζέψουν και τις ελιές τις δικές μας. Νομίζω ότι ήταν επιτακτική ανάγκη να βρεθεί κάποιος χώρος ο οποίος να τηρεί τις προδιαγραφές για να γίνονται τα rapid test. Σε επικοινωνία και μετά από συνεννόηση και αυτοψία που διενεργήσαμε από κοινού με το διευθυντή του ΕΟΔΗ, αποφάσισε ότι ο χώρος είναι ο ενδεδειγμένος, είναι ο κατάλληλος για να γίνονται τα rapid test. Είναι χαρά μας
που εξυπηρετούμε τον ΕΟΔΗ και βοηθούμε τους συμπολίτες μας για να γίνονται τα rapid test στο Μέγαρο Χορού. Και από αύριο νομίζω ότι θα γίνονται και με τα drive test. Θα εισέρχονται με τα αυτοκίνητά τους οι ενδιαφερόμενοι και θα γίνεται το rapid test μέσα από το αυτοκίνητο. Περιφερειακό τμήμα Καλαμάτας του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, όπως βλέπετε, στηρίζει αυτή τη μεγάλη προσπάθεια, γιατί ο Ερυθρός Σταυρός δεν υποκαθιστά κανέναν θεσμικό φορέα, πρέπει να τονίσουμε. Απλά στηρίζουμε μέσα από τους πολύτιμους εθελοντές μας και γινόμαστε αρρωγοί σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα πρέπει να πούμε πολλά πολλά ευχαριστήρια, ευχαριστώ στους εθελοντές μας και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύτιμη συνεργασία που έχουμε με το Κέντρο Υγείας Καλαμάτας, το Διευθυντή και τους υπευθύνους και το Δήμο Καλαμάτας για να μπορέσουμε όλοι να ξεπεράσουμε το μεγάλο πρόβλημα που έχει προκύψει με το COVID-19. Το πρόγραμμά μας είναι ότι στηρίζουμε, το έχουμε ξαναπεί, μοναχικά ηλικιωμένα άτομα ή ευπαθή άτομα που δεν πρέπει σε αυτή τη φάση να βγουν καθόλου έξω και πρέπει να προσέχουν, με το να τους πάρουμε τα φάρμακα, να πάμε να πάρουμε τη συνταγή από το γιατρό, από το φαρμακείο, από το κέντρο υγείας, τα φάρμακα και να τους αγοράσουμε και τρόφιμα από το σούπερ μάρκετ ή αν είναι οικονομικά δύνατοι να τους πάμε τρόφιμα που έχουμε εμείς στο γραφείο. Όλα αυτά τα κάνουμε με τα στελέχη. Έχουμε καταξιωμένα έμπειρα στελέχη νοσηλευτικής και σπουδαίους εθελοντές.